κατάλληλο μέρος για να γυρίσουμε το τρίτο μας βίντεο. Στα δύο προηγούμενα βίντεο τα παιδιά μας εξήγησαν πώς το νερό της βροχής φτάνει στο υπέδαφος και κυρίως τι συμβαίνει όταν κάποιος ή κάποια αντλεί πολύ νερό ή όταν κάποιος ή κάποια το μολύνουν. Πώς μπορεί κάποιος να ελέγξει τη συμμετοχή πολύ λίγο νερό? σκεφτήκαμε. Τι να κάνουν άραγε οι ειδικοί όταν θέλουν να ελέγξουν τη στάθμη του υπόγειου νερού σε μια περιοχή? Αποφασίσαμε να γίνουμε λίγο επιστήμονες. Θα φτιάξουμε ένα απλό STEM. Γιατί είμαστε καλλιτέχνες. Εντάξει, ένα STEM που θα μετάει τη στάθμη του νερού σε ένα δοχείο. Ξεκινάμε. Δοχείο με νερό. Ένα πανάκι μαλακό. Έναν υπολογιστή με σύνδεση στο ίντερνετ. Να έχουμε εγκαταστήσει το πρόγραμμα Mind Plus στον υπολογιστή. Ένα Arduino Uno. Τα απαραίτητα καλώδια για να δημιουργήσουμε το κύκλωμα. Έναν αισθητήρα στάθμης. Και αν θέλουμε να το κάνουμε πιο εντυπωσιακό, ένα φωτεινό σηματοδότη. Βήμα πρώτο. Κατεβάζουμε το Mind Plus. Πρώτο βήμα λοιπόν να κατεβάσουμε το Mind Plus. Γκουγκλάρουμε Mind Plus και συνδεόμαστε σε αυτή τη σελίδα. Το Mind Plus μοιάζει πολύ με το γνωστό μας Scratch, μόνο που έχει περισσότερες δυνατότητες προγραμματισμού συσκευών. Επιλέγουμε Download. Ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα του υπολογιστή μας, πατάμε ξανά Download. Μόλις ολοκληρωθεί η λήψη, βρίσκουμε το αρχείο εγκατάστασης και με διπλό κλικ το ανοίγουμε και ακολουθούμε τις οδηγίες μέχρι να ολοκληρωθεί η εγκατάσταση και δούμε στην επιφάνεια εργασίας στον υπολογιστή το ρομποτάκι του Mind Plus. Το ανοίγουμε. Σε περίπτωση που προτιμάμε ως γλώσσα τα ελληνικά, πατάμε στο γρανάζι πάνω δεξιά και επιλέγουμε τη γλώσσα. Βήμα δεύτερο. Συνδέουμε το Arduino με τον αισθητήρα. Για να συνδέσουμε τον αισθητήρα στο Arduino θα χρειαστούμε 3 καλώδια. Τα 2 χρειάζονται για να σχηματίσουν ένα ηλεκτρικό κύκλωμα για να δίνουν ρεύμα στον αισθητήρα. Και το τρίτο καλώδιο, που συνήθως επιλέγουμε να έχει χρώμα πράσινο, είναι αυτό που μεταφέρει τα δεδομένα από τον αισθητήρα στο Arduino. Ξεκινάμε με το πράσινο καλώδιο μεταφοράς δεδομένων. Το τοποθετούμε στη θέση S του αισθητήρα και στην αναλογική υποδοχή α0 του Arduino. Συνδέουμε το κόκκινο καλώδιο που δίνει ρεύμα στον αισθητήρα μας. Το βάζουμε στη θέση συν του αισθητήρα και στην υποδοχή 5V στο Arduino. Τέλος, το μαύρο καλώδιο, που είναι η γείωση, στα αγγλικά ground, το συνδέουμε στη θέση πλην του αισθητήρα και στην υποδοχή GND του Arduino. Τώρα, με το καλώδιο USB του Arduino, συνδέουμε το κύκλωμά μας με τον υπολογιστή για να δούμε αρχικά αν παίρνει ρεύμα. Βλέπουμε ότι ανάβουν τα λαμπάκια και το αισθητήρα και το Arduino. Επομένως δουλεύει. Βήμα τρίτο. Συνδέουμε Arduino με Mind Plus. Για να προγραμματίσουμε το Arduino στο Mind Plus, πρέπει πρώτα να εντοπιστεί μέσα από το πρόγραμμα. Ανοίγουμε το Mind Plus και στην κάτω αριστερή γωνία κάνουμε κλικ στο κουμπί Επεκτάσεις. Στην καρτέλα Board επιλέγουμε Arduino Uno και μετά κάνουμε κλικ στο Back στην πάνω αριστερή γωνία για να επιστρέψουμε στην αρχική οθόνη του Mind Plus. Τώρα εμφανίζεται το μπλοκ με τις εντολές για το Arduino Uno που έχουν σκούρο πράσινο χρώμα. Για να ολοκληρώσουμε τη σύνδεση, πρέπει οπωσδήποτε να επιλέξουμε τη θύρα που έχει συνδεθεί με το καλώδιο USB. Στο μενού Σύνδεση συσκευής κάνουμε κλικ στη θύρα με την ένδειξη Uno. Προσοχή! Η σύνδεση έχει ολοκληρωθεί όταν το λαμπάκι πάνω από τη σκηνή προεπισκόπησης γίνεται πράσινο. Βήμα τέταρτο. Προγραμματίζουμε το Arduino. Φτιάχνουμε το πρώτο μας πρόγραμμα για να δούμε αν ο αισθητήρας δουλεύει. Από το μπλοκ των εντολών συμβάντα επιλέγουμε και σέρνουμε την εντολή όταν γίνει κλικ στη σημαία. Από το μπλοκ εντολών ελέγχου σέρνουμε την εντολή για πάντα. Στις πράσινες εντολές του Arduino επιλέγουμε το Read Analog Pin και φροντίζουμε να είναι επιλεγμένο το α0, γιατί εκεί έχουμε συνδέσει το πράσινο καλώδιο που μεταφέρει τα δεδομένα από τον αισθητήρα στην πλακέτα. Το πρόγραμμα χρειάζεται να μας δείξει αρχικά τι δεδομένα μας στέλνει ο αισθητήρας.
Θα χρησιμοποιήσουμε την εντολή PES για να εμφανιστεί το συννεφάκι πάνω από το ρομπότ μας. Και αντί για Hello θα το βάζουμε να μας δείχνει την τιμή του αισθητήρα. Όταν δεν έχει νερό το δοχείο μας, ο αισθητήρας στέλνει την τιμή 0. Όσο προσθέτουμε νερό, η τιμή του αισθητήρα ανεβαίνει. Μόλις μετακινήσουμε τον αισθητήρα έξω από το δοχείο, θα δούμε την τιμή να πέφτει. Βήμα 5. Φτιάχνουμε το σκηνικό και τους χαρακτήρες του animation. Για να δείξουμε την αλλαγή της στάθμης του νερού στο Mind Plus, θα φτιάξουμε ένα απλό animation. Θα βάλουμε το νερό να ανεβοκατεβαίνει ανάλογα με την τιμή που δίνει ο αισθητήρας και ένα παπί ή ό,τι άλλο διαλέξετε εσείς που θα επιπλέει. Αρχικά αλλάζουμε το χαρακτήρα του sprite. Από τη βιβλιοθήκη επιλέγουμε ένα ζώο που μας αρέσει. Εμείς εδώ διαλέγουμε το παπάκι. Πατώντας την καρτέλα ενδυμασίες, βλέπουμε και τις υπόλοιπες ενδυμασίες που μπορεί να μας χρειαστούν στο animation. Πολύ σημαντικό είναι να αλλάξουμε το κέντρο της ενδυμασίας του ζώου. Επειδή θα δώσουμε αργότερα εντολή στο παπί να πηγαίνει εκεί που είναι η στάθμη του νερού, θα πρέπει να ορίσουμε ως κέντρο της ενδυμασίας τα πόδια του. Στη συνέχεια αλλάζουμε το φόντο της σκηνής. Μπορούμε να διαλέξουμε μία έτοιμη εικόνα από τη βιβλιοθήκη ή να ανεβάσουμε μία δικιά μας, όπως κάνουμε εμείς εδώ με αυτή την εικόνα του υπέδαφου. Θα χρειαστούμε και ένα χαρακτήρα για το νερό. Σχεδιάζουμε ένα ορθογώνιο χρώματος μπλε. Και ένα κλαδί να επιπλέει για να στέκεται το ζωάκι μας πάνω του. Προσοχή! Πρέπει να ορίσουμε το κέντρο μας πάνω στο κλαδί. Μετακινούμε το νερό στη θέση 0-0 στη σκηνή και το ίδιο κάνουμε και με το παπί. Βήμα 6. Ξαναπρογραμματίζουμε. Μετά προγραμματίζουμε τα αντικείμενά μας ή αν σας φαίνεται δύσκολο μπορείτε να αντιγράψετε τον κώδικα που βλέπετε εδώ. Για τον προγραμματισμό του νερού. Αρχικά πρέπει να δημιουργήσουμε μια μεταβλητή στην οποία θα αποθηκεύεται η τιμή που στέλνει ο αισθητήρας. Την ονομάζουμε στάθμη νερού. Με την εντολή όρισε από την κατηγορία μεταβλητές δίνουμε την τιμή του αισθητήρα. Με την εντολή όρισε ψ από την μπλε κατηγορία κίνηση ζητάμε να κινείται το νερό πάνω κάτω ανάλογα με την τιμή που λαμβάνει από τον αισθητήρα. Και επειδή ο αισθητήρας παίρνει τιμές από 0 μέχρι 1023 όπως έχουμε δει, εμείς πρέπει να μεταφέρουμε τις τιμές αυτές στην κλίμακα της σκηνής μας. Οι συντεταγμένες του ψ, του κατακόρυφου άξονα δηλαδή, θα είναι από τη θέση -120 όταν το δοχείο νερό είναι άδειο έως 0 όταν το δοχείο είναι γεμάτο. Αυτό γίνεται με την εντολή αντιστοίχηση από την κατηγορία τελεστές. Για τον προγραμματισμό του ζώου. Ο κώδικας που κάνει το παπάκι μας να ακολουθεί τη στάθμη του νερού είναι αυτό. Συγκεκριμένα η εντολή ολίσθησε από την κατηγορία κίνηση είναι αυτή που στέλνει αμέσως σε χρόνο 0 το παπάκι πάνω στο νερό. Στη συνέχεια του λέμε ότι αν η στάθμη του νερού είναι κάτω από την τιμή 30, να αλλάζει ενδυμασία, να μας λέει κάτι και να κάνει έναν ήχο. Εσείς μπορείτε να διαλέξετε να κάνει κάτι άλλο το ζώο σας. Τέλος, όταν η τιμή της στάθμης είναι πάνω από 30, επανέρχεται στην αρχική του μορφή. Για τον προγραμματισμό του υπόβαθρου. Μπορείτε να βάλετε να παίζει ένας ήχος όση ώρα τρέχει το πρόγραμμα. Βήμα 7. Σύνδεση και προγραμματισμό σηματοδότη. Θα χρειαστούμε ένα σηματοδότη ή αλλιώς traffic LED, 4 καλώδια θηλυκό-θηλυκό, χρώματος όπως στη φωτογραφία, μία σίλντα σπίδα και προαιρετικά ένα depot καλώδιο για πιο εύκολη σύνδεση του αισθητήρα στο SILT. Συνδέουμε το SILT προσεκτικά πάνω στο Arduino. Στη συνέχεια το σηματοδότη και τον αισθητήρα.
όλα είναι έτοιμα, προγραμματίζουμε το σηματοδότη. Ο κώδικας είναι ο εξής. Αρχικά σβήνουμε τους σηματοδότες θέτοντάς τους την τιμή low. Και στη συνέχεια με μία δομή ελέγχου βάζουμε να ανάβουν τα φωτάκια ανάλογα με τη στάθμη του νερού. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε μία οπτική απεικόνιση της στάθμης του νερού που μπορεί εύκολα να προειδοποιεί για τη στάθμη του νερού. Αυτά από εμάς. Εννοείται ότι μπορείτε να το εξελίξετε όσο επιθυμείτε. Ανάλογα με τις γνώσεις σας στο Arduino. Και ανάλογα με τον εξοπλισμό που διαθέτετε. Limit is the sky. Καλή διασκέδαση! Και μην ξεχνάτε, Προσέχουμε το κοινό μας νερό.